Αυτή είναι η Ελλάδα. Ελλάς. Μια γη που αναδύεται από τη θάλασσα σαν μια διαχρονική νήσος, καλώντας τον κόσμο να θυμηθεί ποιοι είμαστε και πού ξεκίνησε η ιστορία μας. Εδώ οι βάσεις της ελευθερίας, της αξιοπρέπειας και της λογικής διαμορφώθηκαν για τον κόσμο. Από τα ύψη του Όλυμπου προήλθαν οι μύθοι που διαμόρφωσαν τη φαντασία. Οι ιστορίες θεών και ηρώων δίδαξαν θάρρος, δικαιοσύνη, σοφία και τον αιώνιο αγώνα μεταξύ φωτός και σκότους. Εδώ στην Ελλάδα η ανθρωπότητα έμαθε να αμφισβητεί, να λογίζεται, να αναζητά την αλήθεια. Ο Σωκράτης δίδαξε τον κόσμο ότι η σοφία αρχίζει με την παραδοχή του πόσο λίγα γνωρίζουμε. Ο Πλάτωνας φαντάστηκε έναν κόσμο ιδεών, δικαιοσύνη, αρετή και την τέλεια κοινωνία. Ο Αριστοτέλης καθόρισε τη λογική, την ηθική, τη βιολογία, την πολιτική, το σχέδιο της δυτικής γνώσης. Ο Πυθαγόρας αποκάλυψε την αρμονία των αριθμών, τα μαθηματικά πίσω από το σύμπαν. Ο Ηράκλειτος δίδαξε ότι όλα αλλάζουν, ότι η ζωή είναι κίνηση. Ο Δημόκριτος φαντάστηκε το άτομο 2.000 χρόνια πριν η επιστήμη το αποδείξει. Ο Επίκουρος δίδαξε ότι η ευτυχία προέρχεται από την απλότητα, τη φιλία και την εσωτερική ειρήνη. Ο Ζήνωνας δίδαξε αυτοέλεγχο, ανθεκτικότητα και τη δύναμη ενός ειρηνικού νου. Αυτοί οι στοχαστές δεν διαμόρφωσαν μόνο την Ελλάδα, διαμόρφωσαν τον πολιτισμό. Και από αυτή τη γη των στοχαστών αναδύθηκε ένας νεαρός βασιλιάς που άλλαξε για πάντα την πορεία της ιστορίας. Ο Μέγας Αλέξανδρος, οραματιστής, στρατηγός και φορέας ελληνικού φωτός, ξεκίνησε από την Ελλάδα για να ενώσει λαούς, ιδέες και κόσμος. Ένα ταξίδι που έκανε την Ελλάδα όχι μόνο πατρίδα, αλλά κληρονομιά της ανθρωπότητας. Στην Κρήτη, το θάρρος ήταν τρόπος ζωής. Αγρότες, βοσκοί, δάσκαλοι και ιερείς στέκονταν ενωμένοι ενάντια σε ισχυρές αυτοκρατορίες. Έγιναν οι πρόδρομοι, οι πρώτοι φορείς της αντίστασης και της αξιοπρέπειας. Από αυτά τα βουνά ήρθε το πνεύμα που βοήθησε να δοθεί στον κόσμο η βάση της ελευθερίας. Στην Ελλάδα, ο σεβασμός δεν διδάσκεται, βιώνεται. Τα παιδιά σηκώνονται όταν μπαίνουν οι μεγαλύτεροι. Οι φωνές μαλακώνουν. Τα χέρια φιλιούνται. Αυτές οι παραδόσεις διδάσκουν ταπεινότητα, ευγνωμοσύνη και την αξία της οικογένειας. Η αξιοπρέπεια είναι η ελληνική πυξίδα. Καθοδηγεί το πώς μιλούν οι άνθρωποι, πώς εργάζονται, πώς συμπεριφέρονται ο ένας τον άλλο. Το να ζεις με αξιοπρέπεια σημαίνει να ζεις με τιμή, καλοσύνη και αυτοσεβασμό. Η λογική γεννήθηκε εδώ. Η ικανότητα να σκέφτεσαι καθαρά, να συλλογίζεσαι, να κατανοείς. Και με τη λογική ήρθε η ειρηνική θαυμασία. Η ικανότητα να εκτιμάς την ομορφιά, την τέχνη, τη φύση και την ανθρώπινη ψυχή. Όπου κι αν ταξιδεύουν οι Έλληνες, μεταφέρουν την ταυτότητά τους με περηφάνεια. Στην Αμερική, οι Έλληνες έχουν χτίσει χιλιάδες εστιατόρια. Αυτά είναι σπίτια φιλοξενίας, ζεστασιάς και οικογενειακής παράδοσης. Η ελληνική κουζίνα είναι απλή, ειλικρινής και γεμάτη καρδιά. Ελαιόλαδο, ψωμί, λαχανικά και βότανα. Και η θάλασσα, αυτές οι γεύσεις αφηγούνται την ιστορία ενός λαού συνδεδεμένου με τη γη. Η μουσική είναι η ψυχή της Ελλάδας. Οι χοροί φέρνουν αρχαίους ρυθμούς που ενώνουν γενιές. Κάθε ρυθμός είναι ένας παλμός της εθνότητας. Κάθε περιοχή φέρει τα δικά της χρώματα, σύμβολα και ιστορία. Αυτά τα ρούχα αφηγούνται μια ιστορία ανθεκτικότητας και κληρονομιάς. Η ελληνική ζωή είναι απλή και όμορφη. Καφέ το πρωί στην πλατεία του χωριού, φρέσκο ψωμί από τον φούρνο, συζητήσεις που διαρκούν ώρες συνδέοντας την κοινότητα. Οι Έλληνες γιορτάζουν με πάθος. Κάθε γιορτή είναι γεμάτη μουσική, φαγητό και τη χαρά του να είμαστε μαζί. Είναι μια γιορτή της ίδιας της ζωής. Η Ελλάδα είναι περισσότερα από μια χώρα. Είναι ένα δώρο σοφίας, αξιοπρέπειας, θάρρους και ομορφιάς. Είναι μια πηγή χρωμάτων, διδάσκοντάς μας αγάπη ο ένας για τον άλλο, σεβασμό για κάθε ψυχή και το θάρρος να κάνουμε περισσότερα για τους άλλους από όσα θα κάναμε ποτέ για τον εαυτό μας.
Ένα μάθημα ταπεινότητας, αξιοπρέπειας και του αιώνιου πνεύματος της φιλοξενίας. Και καθώς το ταξίδι μας τελειώνει, ας μείνει το πνεύμα της Ελλάδας μαζί σας, στην καρδιά σας, στο χαρακτήρα σας και στον τρόπο που καλωσορίζετε τον κόσμο. Αυτή είναι η Ακαδημία Hosppit, όπου η γνώση γίνεται αξιοπρέπεια και η αξιοπρέπεια γίνεται τρόπος ζωής. Επισκεφτείτε μας, μάθετε μαζί μας και αναπτυχθείτε μαζί μας, γιατί όλες οι διδασκαλίες μας είναι δωρεάν. Ένα εθελοντικό δώρο από εμάς σε εσάς, προσφερόμενο με σεβασμό, αξιοπρέπεια και το αληθινό πνεύμα της φιλοξενίας.